Σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμη βίντεο του Mr. Barfor. Φυσικά να σας θυμίσουμε να πατήσετε το κουμπί subscribe και φυσικά το κουδουνάκι για να λαμβάνετε ειδοποιήσεις και να μαθαίνετε τα νέα μας. Στο σημερινό μας βίντεο θα σας δείξουμε πώς να χρησιμοποιήσετε εξ ολοκλήρου έναν ανανά στο μπάρι στο σπίτι σας, φτιάχνοντας ένα μοναδικό σιρόπι και γαρνιτούρες από το υπόλοιπο φρούτο. Ιστορικά να πούμε ότι ο ανανάς προέρχεται από την περιοχή μεταξύ της Νότιας Βραζιλίας και της Παραγουάης, όπου οι κάτοικοι τους τον εξάπλωσαν σε όλη την Νότιο Αμερική και τελικά έφτασε στην Καραϊβική. Η ονομασία του προέκυψε από τη λέξη νανάς, που σημαίνει εξαιρετικό φρούτο και θεωρείται σύμβολο της φιλοξενίας και της καλής υγείας, δύο από τους κεντρικότερους πυλώνες που πρεσβεύει κάθε μπαρ. Με μια γρήγορη ματιά να πούμε ότι η ζάχαρη είναι το πιο συνηθισμένο, απλό αλλά και εξίσου σύνθετο συστατικό των κοκτέιλς, παρεξηγημένο αρκετά κατά τη γνώμη μου. Η κύρια χρήση της είναι κυρίως στη μορφή σιροπιού. Ο λόγος είναι πολύ απλός. Η ζάχαρη διαλύεται πιο εύκολα σε νερό παρά σε αλκοόλ, άρα κάνει πιο εύκολη την ομογενοποίησή της με τα υπόλοιπα μείγματά μας στις περιπτώσεις των κοκτέιλς. Θα το βρούμε είτε αρωματισμένο από φρούτα, μπαχαρικά ή βότανα, είτε στην απλή του μορφή, την οποία θα σας δείξουμε σε επόμενο βίντεο. Τέλος, σαν άχρηστη πληροφορία της ημέρας θα πούμε ότι ορισμένες νυχτερίδες γονιμοποιούν άγριους ανανάδες που ανοίγουν τα λουλούδια τους μόνο τη νύχτα. Τυχαίο? Πριν ξεκινήσουμε την Παρασκευή, να επισημάνουμε ότι ολόκληρη η συνταγή θα βρίσκεται στο τέλος όπως σε κάθε βίντεό μας. Για το σιρόπι ανανά λοιπόν θα χρειαστούμε 400 γραμμάρια λευκή κρυσταλλική ζάχαρη, έναν ανανά όπου θα χρησιμοποιήσουμε 400 ml από το χυμό του, ένα μπλέντερ, έναν πάγκο κοπής, ένα μαχαίρι, ένα στρέινερ ή αλλιώς σουρωτήρι, 3-4 φλούδες από ένα λεμόνι, ένα μικρό πίντς από αλάτι, ένα χωνί. Για αρχή θα κόψουμε την κορυφή του ανανά και στη συνέχεια θα κόψουμε σε μεγάλες ροδέλες περιμετρικά το σώμα του ανανά. Την κορυφή και τις φλούδες θα τις τοποθετήσουμε για λίγο σε ένα ψυγείο. Το καθαρό φρούτο θα κοπεί σε μικρά κομματάκια, θα τοποθετηθεί σε ένα μπλέντερ, θα προσθέσουμε το μικρό πίντς από αλάτι, και θα το πολτοποιήσουμε. Θα πάρουμε ό,τι δεν χρειαζόμαστε από τον πάγκο εργασίας μας και σε αυτό το σημείο θα χρειαστούμε ένα δοσομετρικό δοχείο και ένα στρέινερ ή αλλιώς σουρωτήρι για να σουρώσουμε το μείγμα μας. Ναι, με προσοχή και υπομονή και σίγουρα όμως όχι έτσι. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν ένα μεγαλύτερο δοχείο και ένα μπαρσπούνι ή ένα κουτάλι, ώστε να αναδεύσουμε ελαφρώς και να διευκολύνουμε τη διαδικασία μας. Αυτό θα διαρκέσει μερικά λεπτά, άρα βεβαιωθείτε ότι έχετε καλή μουσική στο χώρο και κουνηθείτε ελεύθερα. Αφού καθαρίσουμε θα μεταφέρουμε το χυμό μας σε ένα καθαρό δοσομετρικό δοχείο και θα το σουρώσουμε για άλλη μια φορά. Επίσης η διαδικασία θα διαρκέσει μερικά λεπτά και ένα μπαρ σπουν μπορεί να βοηθήσει ανακατεύοντας το χυμό και τα υπολείμματά του. Στο επόμενο στάδιο θα χρειαστούμε ένα μάτι, μια κατσαρόλα, τα 400 γραμμάρια ζάχαρη και τις φλούδες από το λεμόνι. Προσθέτουμε στην κατσαρόλα μας λοιπόν το χυμό του ανανά, τη ζάχαρη και τις φλούδες του λεμονιού. Δίνουμε μια μέτρια θερμοκρασία στο μάτι μας .
ανακατεύουμε συχνά έως ότου λιώσει η ζάχαρη. Στην πορεία θα χαμηλώσουμε τη θερμοκρασία στο μάτι μας και θα συνεχίσουμε το ανακάτεμα για λίγο ακόμη. Μόλις ομογενοποιηθεί τελείως το σιρόπι μας και λιώσει η ζάχαρη μας, αφήνουμε το μείγμα μας να κρυώσει. Και φυσικά το προσθέτουμε σε ένα καθαρό αποστηρωμένο μπουκάλι, αφού βεβαίως πρώτα το σουρώσουμε. Και μαντέψτε, είμαστε έτοιμοι! Εύκολο, Το σιρόπι μας διατηρείται στο ψυγείο για τουλάχιστον μία εβδομάδα, ίσως και παραπάνω. Από την κορυφή του ανανά αφαιρούμε όλα τα φύλλα από τη ρίζα, τα πλένουμε καλά και τα τοποθετούμε σε ένα χαμηλό ποτήρι τύπου rocks για να τα χρησιμοποιήσουμε σαν γαρνιτούρες βεβαίως και να κάνουμε πιο εφάνταστα τα κοκτέιλ μας. Όσον αφορά τις φλούδες του ανανά, επιλέξαμε να τις αποξηράνουμε στον αποξηραντή μας για τον ίδιο ακριβώς λόγο. Στην περίπτωση που δεν έχετε αποξηραντή, μπορείτε εύκολα να τις τοποθετήσετε σε έναν οικιακό φούρνο σε χαμηλή θερμοκρασία και στη ρύθμιση του αέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ και σας ευχόμαστε εξωφρενικά καλή επιτυχία.